Ξέρεις, υπάρχει μία φάση που δεν ξέρεις καν αν η ζωή που ζεις είναι δική σου, αν την επέλεξες ή απλά κάτι προέκυψε στην πορεία. Ξυπνάς, πας στη δουλειά, κάνεις όλες τις υποχρεώσεις ό,τι έχεις μέσα στην ημέρα και απλά μετά γυρνάς σπίτι και χάνεσαι. Και αν σε ρωτήσει κανείς πώς θες να είναι η ζωή σου, πώς θέλεις να είναι η ζωή αυτή που θέλεις να ζήσεις, πραγματικά κολλάς, δεν ξέρεις τι να απαντήσεις. Ξέρεις μόνο τι δεν πάει καλά, τι σε κουράζει, τι σε στραγγίζει. Αλλά αν σου πω περιέγραψε τη ζωή που θέλεις, θολώνεις. Και το πιο ύπουλο, αυτό το μπέρδεμα αρχίζει να σου φαίνεται φυσιολογικό. Λες, έτσι είναι η ζωή, τι να κάνω. Μπορεί να δουλεύεις σε μια δουλειά που δεν σε γεμίζει, αλλά μέσα σου λες, τώρα πού να ξαναψάχνω δουλειά. Μπορεί να μένεις σε μια σχέση που μέσα σου έχει τελειώσει, αλλά φοβάσαι τη μοναξιά και το ξεβόλεμα και δεν θες να κουνηθείς. Μπορεί να ζεις σε μια πόλη, σε μια περιοχή, σε μια χώρα που δεν σου ταιριάζει, αλλά δεν θέλεις να φύγεις από εκεί γιατί μέσα σου λες, εντάξει, έτσι τα έφερε η ζωή, τώρα εδώ είμαι. Και έτσι λίγο χτίζεται μια ζωή από μικρές παραχωρήσεις. Μικρά δεν πειράζει, μικρά δεν βαριέσαι. Επίσης μικρά, έλα τώρα ας μην τα κάνω όλα δύσκολα. Μέχρι που ξυπνάς μια μέρα και συνειδητοποιείς ότι δεν θυμάσαι πότε ήταν η τελευταία φορά που ένιωσες ενθουσιασμό για κάτι. Λέμε συχνά, δεν ξέρω τι θέλω. Και εγώ θα σε προκαλέσω λίγο και θα σε ρωτήσω πόσο σίγουρη είσαι ή σίγουρος ότι δεν ξέρεις τι θέλεις. Γιατί η αλήθεια είναι άλλη. Δεν είναι ότι δεν ξέρουμε τι θέλουμε. Είναι ότι ξέρουμε ότι αυτά που θέλουμε έχουν κόστος. Μπορεί να θέλεις να αλλάξεις δουλειά, να φύγεις από μια σχέση, να αλλάξεις σπίτι, να αλλάξεις χώρα, να σπουδάσεις κάτι άλλο, να αρχίσεις μια δική σου επιχείρηση. Και μαζί με αυτή την επιθυμία έρχεται ο φόβος. Και αν αποτύχω, και αν με κρίνουν, και αν είναι αργά, και αν χάσω και αυτά που έχω. Οπότε ναι, είναι πιο ασφαλές να λες δεν ξέρω τι θέλω. Γιατί όσο δεν ξέρεις τι θέλεις, δεν χρειάζεται να κάνεις κάποια κίνηση. Και κυρίως δεν χρειάζεται να αναλάβεις ευθύνη. Άρα πριν πεις ξανά δεν ξέρω πώς θέλω να ζήσω, ρώτα τον εαυτό σου, μήπως ξέρω πολύ καλά κιόλας πώς θέλω να ζήσω, αλλά φοβάμαι να το παραδεχτώ. Θα σου δώσω μία απλή άσκηση. Όχι τέλεια, όχι ότι έχει αποτελέσματα σε χρόνο 0, αλλά είναι καλή για να κάνεις μια αρχή. Πάρε ένα χαρτί και χώρισε το στη μέση. Από τη μία στήλη γράψε «Έτσι ζω τώρα», από την άλλη στήλη θα γράψεις «Έτσι θα ήθελα να ζω». Στο «Έτσι ζω τώρα» θα γράψεις πώς είναι οι μέρες σου, πόσες ώρες δουλεύεις την ημέρα, πώς νιώθεις όταν σχολάς, τι κάνεις τα βράδια, με ποιους μιλάς περισσότερο, ποια είναι τα πιο συχνά συναισθήματα μέσα στην ημέρα σου. Και στη στήλη 2 θα γράψεις πώς θα ήθελες να ζεις, δηλαδή πώς θέλεις να ξεκινάει η μέρα σου, τι δουλειά θα ήθελες να κάνεις, τι ρυθμό θα ήθελες να έχεις στην καθημερινότητά σου, πώς θα ήθελες να σε κοιτάς στον καθρέφτη και ό,τι είναι άλλο αυτό που θα ήθελες να έχεις στη ζωή που δεν έχεις. Μην λογοκρίνεις τον εαυτό σου, γράψε αυτά που έχεις στο μυαλό σου όσο υπερβολικά και να σου φαίνονται. Και εκεί βρίσκεται το πρώτο σου βήμα. Και εδώ σε αυτό το σημείο θέλω να είμαι ειλικρινής. Δεν υπάρχει ζωή που πρόκειται να αλλάξεις και να το κάνεις χωρίς πόνο και χωρίς θυσία. Κάθε μεγάλη αλλαγή έχει χάος, έχει κόστος, έχει ρίσκο. Αν αλλάξεις δουλειά, ας πούμε, ίσως για λίγο να πέσει το εισόδημά σου. Αν λήξεις μια σχέση που δεν είσαι τελείως ευχαριστημένη, σίγουρα μετά θα έχεις μοναξιά. Αν πεις όχι σε ανθρώπους που μέχρι εχθές είχαν μάθει να μην τους λες όχι και να τους εξυπηρετείς και να τους ευχαριστείς, σίγουρα πολλοί θα θυμώσουν και θα φύγουν από τη ζωή σου. Αλλά πρόσεξε, πληρώνεις έτσι κι αλλιώς ένα κόστος. Το κόστος του να μένεις σε μια ζωή που δεν σε χωράει. Το ερώτημα δεν είναι μπορώ να αλλάξω τη ζωή μου χωρίς να πληρώσω κανένα κόστος. Το σωστό ερώτημα είναι ποιο κόστος είμαι διαθετημένη να πληρώσω. Της αλλαγής ή της παραμονής. Και όσο πιο ειλικρινά απαντήσεις σε αυτό το ερώτημα, τόσο πιο κοντά θα έρθεις στη ζωή που θα ήθελες να ζήσεις.
Φυσικά δεν χρειάζεται να τα διαλύσεις όλα από αύριο. Επίσης δεν χρειάζεται να ανακοινώσεις στον κόσμο ή να γράψεις μεγάλες ανακοινώσεις στο Instagram ότι θα κάνω αυτό, θα αλλάξω εκείνο. Μπορείς να ξεκινήσεις με μικρές αλλαγές, όπως του τύπου από εκεί που είμαι βολεμένη σε αυτή τη δουλειά και πού να ψάχνω τώρα, να κάνεις μια έρευνα, να βάλεις τα email σου να σου έρχονται δουλειές υπενθυμίσεις και να στείλεις και το βιογραφικό σου σε μια δουλειά μέσα στην εβδομάδα. Επίσης, σε μια σχέση που δεν είσαι ευχαριστημένη ή που έχεις τα παράπονά σου, να κάνεις μια κουβέντα αλήθειας και να πεις ότι εγώ αυτά θέλω. Με αυτά είμαι ευχαριστημένη, πες μου κι εγώ που κάνω λάθος, γενικά να κάνεις μια κουβέντα αλήθειας. Να κάτσεις το βράδυ, να κλείσεις την τηλεόραση, να κλείσεις τα social και ό,τι σε αποσπά και να γράψεις μια λίστα με αυτά που ανέχεσαι και δεν θα ήθελες να ανέχεσαι. Το θέμα δεν είναι να κάνεις τα τέλεια βήματα. Το θέμα είναι να σταματήσεις να είσαι παθητική θεατής στην ίδια σου τη ζωή. Και θα σου πω κάτι σκληρό τώρα. Αν δεν ξέρεις πώς θέλεις να ζήσεις, η ζωή σου θα είναι γεμάτη από τις αποφάσεις των ανθρώπων που είναι γύρω σου. Και ξέρεις κάτι, για τον κόσμο γύρω σου είναι πάρα πολύ βολικό αυτό, γιατί αν εσύ δεν ξέρεις τι θέλεις, προσαρμόζεσαι στα θέλω αυτών και αυτοί σε χρησιμοποιούν και βολεύονται και είναι όλα μια χαρά και είμαστε όλοι ευτυχισμένοι. Αλλά εσύ μέσα σου κάποια στιγμή πρέπει να πεις εγώ είμαι ο αρχιτέκτονας της ζωής μου, αυτή η ζωή είναι δική μου, αυτό το κομμάτι είναι δικό μου και θα το ζήσω εγώ όπως θέλω. Ξεκίνα από το κομμάτι που θέλεις να αλλάξεις που έχει το μικρότερο πόνο και μην ξεκινάς από το μεγαλύτερο έτσι ώστε να καταστραφούν όλα και να το μετανιώσεις. Αλλά αν ξεκινήσεις έστω και με το μικρότερο κομμάτι, έστω και αν δεν έχεις το σχέδιο όλο στο μυαλό σου, έχεις πάρει μια απόφαση ότι δεν θα αφήσεις τη ζωή σου στον αυτόματο. Και θέλω να κλείσω με αυτό. Αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο σε μια κοπέλα που μου έκανε αυτό ακριβώς στο σχόλιο. Και αν δεν ξέρεις πώς θέλεις τελικά να ζήσεις, αυτό το βίντεο λοιπόν θέλω να το βλέπεις κάθε μέρα. Γιατί πολλές φορές βλέπουμε ίδια πράγματα, αλλά άλλα καταλαβαίνουμε, άλλα μας λένε. Όταν το βλέπουμε και δεύτερη φορά βλέπουμε και λεπτομέρειες που χάσαμε. Όταν το βλέπουμε και τρίτη φορά παίρνουμε αποφάσεις. Οπότε θέλω να το βλέπεις κάθε μέρα. Και θέλω να κρατήσεις αυτό το βίντεο σαν υπενθύμηση ότι έχεις το δικαίωμα να πειραματιστείς, να αλλάξεις, να ψάξεις, να κάνεις λάθος, να έχεις τη γνώμη σου μέχρι να βρεις τον τρόπο που εσύ θέλεις να ζήσεις. Αν και εσύ που με παρακολουθείς είσαι στην ίδια φάση και λες δεν ξέρω πώς θα ήθελα να ζήσω, γράψω στα σχόλια και γράψε μου εγώ τώρα ξεκινάω, έτσι απλά για να δούμε ότι τελικά είμαστε πολλές και δεν θα πρέπει και πολύ γενικά και δεν θα πρέπει να φοβόμαστε να λέμε πράγματα γιατί δίπλα μας όταν βλέπουμε ότι υπάρχουν κι άλλοι παίρνουμε άλλο θάρρος, άλλο κουράγιο, το συζητάμε και βρίσκουμε λύσεις. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά.